παρουσιαστώ, να τους πω ένα γιο. Μου πάνε να πάω στο στρατό, να συμπραγωγηθώ και να σοβαρευτώ. Να σοβαρευτώ εδώ. Μου πάνε να πάω στο στρατό, να παρουσιαστώ, να τους πω ένα γιο. Μου πάνε να πάω στο στρατό, να συμπραγωγηθώ και να σοβαρευτώ. Κι αν νομίζεις πως μπορείς να γλιτώσεις, σε γελάσανε ποντίκι, θα πληρώσεις με δόσεις. Πάρε γόμα ή πλάτο, φυλακές για να σβήσεις. Και σουγκάρι με χλωρίνη το βεζένα για λύσεις. Το κεφάλι ψηλά, το κορμί τεντωμένο. Η πατρίδα σε καλεί, σε ζητά φωσιωμένο. Θα έχεις κότσια γερά, να τιμάς με ανδρεία, όπως κάνανε οι προγόνοι πολεμώντας την τρία. Τρουφάρω άριστα εκπαιδευμένος, πρωί και ακούρο ξυπνημένος. Να με τρέχει ένας καριόλης μόνιμα σπορωμένος. 1-2, δεν τσεκάρω το μικρόφωνο, παρά μόνο τρέχω γύρω από το προάβλιο. Κουραστικό κι άλλη μια ώρα φρίκι, μπροστά από το διοικητή όρθι. Ανάπαυση και προσοχή, πρόσχη και ανάπαυση και ξανά απ' την αρχή. Τι να πω, μάλλον ο δίκας θα γουστάρει να βλέπει πως χτυπά τα πόδια του σε φαντάρι. Και όταν πιάσουν τα κρύα θα σε τρέξω ποντίκι, θα σε στείλω στα λοκ, να σε φάνει η λύκη. Άρα λύκη, κομμένα τα αστεία μαζί μου, θα βαράς προσοχή όταν ακούς τη φωνή μου. Μετά το τρέξιμο και την ορθοστασία, πάντα υπήρχε λίγος χρόνος για υπηρεσία. 12-2, 4-6, 2-4 και τρελή αγκαρία. Όλος ο λόγος μύριζε ποδαρίλα, οι τουρκικοί καμπινέδες βρωμοκοπάγαν σκατήλα. Όποιος μαλάκας είχε στο γιακά του σήμα, μπορούσε όποτε ήθελε και με έκανε ξεφτύλια. Ποιος ο λόγος να γυαλίσω την αρτίλα, που σε 5 λεπτά γίνεται πάλι σκατά. Φρισμένα, όχι άλλους γιοτάδες με τα αυτιά κρεμασμένα. Στρατιώτης σημαίνει να είσαι πάντοτε βράχος, και περήφανος κυρίως άμα είσαι και βλάχος. Να αντέχεις να κάνεις θυσίες συνέχεια, και να είσαι οπλισμένος με μεγάλη ανέχεια. Να μάθεις να βαράς, προσοχή και να ξέρεις να μην μιλάς, ακόμα κι αν φρικτά υποφέρεις. Στα βρώμικα του σχέδια καμία αντίρρηση. Στρατός, απλά μια ακόμα επιχείρηση. Δεν μπορώ να πω, έμαθα πολλά, να λουφάρω και πάνω απ' όλα να πουλάω τρέλα. Ας είμαι πρώτος να σου πω για κάτι φίλους μου, τι έγινε και τώρα πια δεν είναι γύρω μου. Με κάποιους από αυτούς καπνίζαμε φου, μα καταλήξαν αλλού, πίνανε τη ζουζού. Ο Κωστάκης, ο Κωστής, ο Κώστας ήταν παιδί από οικογένεια εντάξει. Πηγαίναμε μαζί σχολείο στην ίδια τάξη, αλλά όταν πήγε λύκειο είχε κάπως αλλάξει. Έκανε παρέα με κάτι παιδιά από μια άλλη γειτονιά που δεν ήξερα καν. Γύρναγε στο σπίτι του αργά, έκλεβε λεφτά από τη μαμά του για τη ζά. Σαν μια βελόνα που τρυπάει κάθε βράδυ τα όνειρά σου, κι έτσι διώχνει τη ζωή από κοντά σου. Σαν ένα πλοίο που ταξίδι σε πηγαίνει, και να ζήσεις ως το τέλος ποτέ δεν περιμένει. Βρήκαμε στα δυο σου μάτια κάτι θλιβερό, και εξήγηση δεν πήρα γιατί ήταν μυστικό. Μόνος σου το διάλεξες και μόνος θα το ζήσεις, μόνος σου θα είσαι ό,τι κι αν αποφασίσεις. Βαριά, έκλεβε λεφτά από τη μαμά του για τη ζά. Ζούσε στην κόψη, προσπαθούσε να ξεκόψει. Τον θυμάμαι χαρμάνι, με αγριεμένη κόψη, να μου λέει για μία γκόμενά του που τον είχε διώξει στη Γαβριέλα, που ήταν μια χαρά κοπελιά, τον αγαπούσε. Να κόψει τη ζά του ζητούσε, την αγνοούσε, μέχρι που τον χώρισε. Ένα απόγευμα είχε έρθει να με βρει, να μου το πει. Μου είπε 3 λέξεις, βαρέθηκα τη ζωή. Δεν ήσουν ακύριλε, μου είπαν ήξερε τι έπαιζε, δεν θα πίνε ποτέ. Η παραμύθα θέληση, αλλιώς δεν κόβεται. Μετά από αυτό έκανα να ακούσω νέα του καιρό. Ένα εξάμηνο μετά λέγαν για 2 παιδιά που τα βρήκε η μαμά του, ενώ στο σπίτι νεκρά. Κι ήσουν εσύ ρε μάγκα, ήσουν εσύ, δεν το πίστεψα όταν μου το πάνε την πρώτη φορά. Το διήμερο εκείνο, στο Περισσό, τη μεταμόρφωση και στη Νέα Ιωνία. Πεθάναν 12 παιδιά απ' την ίδια παρτίδα. Αυτό το απόγευμα θα κάνω ένα ταξίδι, μονάχα έτσι λες, η θλίψη θα μου φύγει. Και δεν αλλάζει τίποτα αν τρελαθείς, δεν αντιδράς με το να φύγεις να χαθείς. Μα τους χαρίζεσαι και γίνεσαι το πιόνι, σε ένα παιχνίδι που ποτέ δεν τελειώνει. Και συνεχίζεις να τρυπάς τα όνειρά σου, έτσι σε έμαθε να κάνεις η γενιά σου. Σαν τον Ιούδα που προδίδει τον εαυτό του, σαν το παιδί που έχει μείνει μονάχο του. Και είναι κρίμα, μη γίνεις το επόμενο θύμα. Τόσους φίλους χάσαμε από τα ναρκωτικά και είναι κρίμα. Μη γίνεις το επόμενο θύμα. Τόσους φίλους χάσαμε από τα ναρκωτικά και είναι κρίμα. Μη γίνεις το επόμενο θύμα.
Τόσους φίλους χάσαμε από τα ναρκωτικά και είναι κρίμα μη γίνεις το επόμενο θύμα. Τόσους φίλους χάσαμε από τα ναρκωτικά και είναι κρίμα μη γίνεις το επόμενο θύμα. Ναι, γκόμενες υπάρχουν πολλές, οι καλές, οι κακές και οι πουτάνες. Γκόμενες υπάρχουν πολλές, οι καλές, οι κακές και οι τρελές. Γκόμενες υπάρχουν πολλές, οι καλές, οι κακές και οι πουτάνες. Γκόμενες υπάρχουν πολλές, οι καλές, οι κακές και οι τρελές. Γυναίκες τριγύρω πολλές, πάρα πολλές, αλλά ποτέ δεν είναι αρκετές. Είναι το σήμερα, το αύριο και το χθες μες στη ζωή σου μόνο αυτές. Κάνω πιο σεξ στη ζωή σου, με διαματιές. Γυναίκες τριγύρω πολλές, πάρα πολλές, αλλά ποτέ δεν είναι αρκετές. Είναι το σήμερα, το αύριο και το χθες μες στη ζωή σου μόνο αυτές. Γκόμενες στην κοινωνία υπάρχουν πολλές, κάποιες κοκκινομάδες και μελάρκινες. Η κουρεριά τους είναι όπλο για τις άντρικες καρδιές. Εγώ ρετάκι τις κουστάρω όλες να είναι γυναίκες, αλλά δεν έχουν διαφορές. Προφάντως στην ψυχή, κι όταν εσύ το πες αυτή το θέλει πιο πολύ. Διαφορά σημαντική, αλλά δεν μ' ανησυχεί. Έχω μάθημα κακόλμα για να με καψουρευτεί. Για πανενδεχόμενο, για τις επόμενες γκόμενες, γόνιμες, νόμιμες, μόνιμες, τις άτακτες όριμες που δεν κάτσαμε χρόνιμες. Πιο μικρές, πιο μεγάλες, άλλες κι άλλες δασκάλες. Ανεβαίνουν τις σκάλες, 2-2 τη σκαλιά. Πες αντίο στα παλιά, είναι η μαγική τριάδα που σου βάζει τα γυαλιά. Το σηκώνει αστείο, καταλαβαίνω καλά. Ανέβηκε το επίπεδο σ' αυτό εδώ το γήπεδο. Μη ψάχνεις για καλύτερο, αντίδοτο, αντίθετο, σε χρόνο ανίποκτο. Έχασες τη ρήμα ακόμα και το επίθετο. Κρίμα. Με λένε ίσο και χαιρετίσματα πολλά από τη μεριά που προσκαλεί τα παιδιά. Σε μια πανελλήνια βραδιά να έρθουν να το γιορτάσουν, να γουστάρουνε τρελά. Εισβολή στα αυτή πάνω στο beat. Καρεκλάδες οι παλιοί να ανέβουνε στη σκηνή για την καρέκλα. Και ο DJ να δίνει ρέστα. MC ανέβα πέστα, ρίχτα και έχει πέ. Έχω μια εικόνια, έχω μια εικόνια. Ίδια είναι τα δρόμενα, μάλλον με γουστάρει φίλε η δική σου γκόμενα. Έχω μια εικόνια, ίδια είναι τα δρόμενα, μάλλον με γουστάρει φίλε η δική σου γκόμενα. Απαγορεύονται οι πίπες στις τουαλέτες. Δεν επιτρέπεται αλκοόλ, πέφτουν ρουκέτες. Εκτός ότι στα ανήλικοι οι πιο πολλοί εδώ είστε και καύροι που γουστάρετε πάνω στο ρυθμό. Γι' αυτό πάμε βιδάμε όλοι μαζί. Χέρι πάνω αρίστε, ρο και δέξι. Θέλω απόψε ατάξει ευρέσει. Να το κάψουμε όλο το μαγάζι. Θέλω όλοι να είναι πάνω άσχημοι και ωραίοι. Οι πρώτοι μέχρι και οι τελευταίοι. Θέλω την παργούμα μέχρι και τον ήχο λύπη. Να συμμετέχουνε μ' αγάπη πριν μας φάει λύπη. Με λένε ίσο, χαιρετίσματα πολλά από τη μεριά που προσκαλεί τα παιδιά. Σε μια πανελλήνια βραδιά να έρθουν να το γιορτάσουν, να γουστάρουνε τρελά. Εισβολή στα αυτή πάνω στο beat. Καρεκλάδες οι παλιοί να ανέβουνε στη σκηνή για την καρέκλα. Και ο DJ να δίνει ρέστα. MC ανέβα πέστα, ρίχτα και έχει πέστα. Απαγορεύονται οι πίπες στις τουαλέτες. Δεν επιτρέπεται αλκοόλ, πέφτουν ρουκέτες. Εκτός ότι στα ανήλικοι οι πιο πολλοί εδώ είστε και καύροι που γουστάρετε πάνω στο ρυθμό. Γι' αυτό πάμε βιδάμε όλοι μαζί. Χέρι πάνω αρίστε, ρο και δέξι. Θέλω απόψε ατάξει ευρέσει. Να το κάψουμε όλο το μαγάζι. Θέλω όλοι να είναι πάνω άσχημοι και ωραίοι. Οι πρώτοι μέχρι και οι τελευταίοι. Θέλω την παργούμα μέχρι και τον ήχο λύπη. Να συμμετέχουνε μ' αγάπη πριν μας φάει λύπη. Γεμίσαμε μαλάκες σαν μπανάνες στα φανάρια. Δεν ασχολούμαι γιατί νιώθω υπεράνω. Εγώ είμαι το family και εσύ τσικομεντράριο. Μόναχα λίγοι από εμάς χωρούνε εξαίσια raps. Είμαστε λίγοι μα τους τα έχουμε στα αρχίδια μας. Δεν θα πάρουνε ποτέ σεβασμό από εμάς. Δεν σε νοιάζει το rap, θέλεις να γίνεις λεφτάς. Για μένα είσαι για χτίσιμο κι ας μην τα κονομάς. Δεν ξέρεις τι θες και πάντα κάτι ζητάς. Δεν είσαι ο ραπάς του επίπεδου μας. Δεν είμαστε με κανέναν, είμαστε μόνοι μας. Έχω ένα κόλλημα, θα πάρω μόνιμα. Έχω το όνομα και επώνυμα. Μα η τέχνη που αγαπώ πολύ δεν μου γίνει γατί. Γιατί την κρατάω αληθινή, ενώ εάν το βλέπα σαν εσένα εμπορικά θα έχω να με ρεφρέν εμπορικά. Δεν ξεπουλήθηκα, δεν παρετρήθηκα και δεν το κάνω μόνο για τα λεφτά. Αγάπησα το ράπ όπως τα αγάπησαν λίγοι. Αν δεν πτήσω αυτούς τους τύπους μέσα μου κάτι με πνίγει. Βλέπω οι παραγωγές γίνανε εμπορικές για το γαρπί. Το ράπ έχει πια πληγωθεί. Αγάπησα το ράπ όπως τα αγάπησαν λίγοι. Αν δεν πτήσω αυτούς τους τύπους μέσα μου κάτι με πνίγει. Βλέπω οι παραγωγές γίνανε εμπορικές για το γαρπί. Το ράπ έχει πια πληγωθεί.